Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα μαγειρεύουμε κάτι που οι νέοι δεν το γνωρίζουν. Γλώσσα μοσχαρίσια. Ξέρω τι σκέφτεστε. Γλώσσα. Ναι, γλώσσα. Δοκιμάστε την πρώτα και μετά μιλάμε. Θα γίνει βραστή με μια ωραία κρέμα λαδολέμονου, απλή, ελαφριά και τρομερά νόστιμη. Καιρό ήθελα να φτιάξω μια γλώσσα μοσχαρίσια, τώρα ήρθε η ώρα της. Είναι ένα 600, έτσι ακριβώς την αγόρασα, τέλεια καθαρισμένη, έχουν βγει όλα τα ξύδια από πάνω. Σε πρώτη φάση θα τη βάλουμε στην κατσαρόλα, θα τη σκεπάσουμε με νερό, το νερό να τη σκεπάζει καλά και θα την αφήσουμε να βράσει έντονα για 10-12 λεπτά με το καπάκι μισάνοιχτο. Έτοιμα τα λαχανικά μας. Ακριβώς 12 λεπτά έβρασε. Θα ξεπλύνουμε τώρα τη γλώσσα και θα πετάξουμε αυτό το νερό. Όλες οι ακαθαρσίες φεύγουν μαζί του. Έτσι έχουμε καθαρό ξεκίνημα. Θα ξαναβάλουμε τη γλώσσα στην κατσαρόλα και θα τη σκεπάσουμε με νερό. 3 δάχτυλα πάνω από τη γλώσσα. Θα προσθέσουμε τα λαχανικά. Το κρεμμύδι με τα 4 γαρίφαλα ολόκληρο. Τα 2 καρότα. Το πράσο. Το σέλινο ή σέλαρι, μία σκελίδα σκόρδου, 3 φύλλα δάφνης, τους κόκκους μπαχάρι και πιπέρι μαύρο και 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι χοντρό. Και πάμε να σιγοβράσουμε. Θα σιγοβράσουμε με το καπάκι κλειστό. Εδώ θέλει υπομονή. Βάλτε το στη φωτιά και πάτε να πιείτε καφεδάκι. Μετά από 2,5 ώρες βράσιμο σε πολύ σιγανή φωτιά, θα τρυπήσουμε με ένα μαχαίρι και αν πηγαίνει το μαχαίρι μέσα σαν βούτυρο, τότε είναι έτοιμη. Αν είναι σκληρή, την αφήνουμε μισή ώρα ακόμη να βράσει. Εξαρτάται από το μέγεθος της γλώσσας. Αφού λοιπόν έχει βράσει, θα τη βγάλουμε και θα την αφήσουμε να κρυώσει για λίγο. Βλέπετε τι διάβγεια έχει ο ζωμός. Αυτό οφείλεται στο βράσιμο που κάναμε για 10 λεπτά και πετάξαμε το πρώτο νερό. Εδώ τώρα έχουμε έναν εξαιρετικό ζωμό κρέατος και σε συνδυασμό με τα λαχανικά είναι φανταστικός. Πάμε τώρα να τη φτιάξουμε μια ωραία κρεμώδη σάλτσα με λαδολέμονο. Θα ρίξω στο τηγάνι το ελαιόλαδο και θα το αφήσω να κάψει. Θα ρίξω μέσα το αλεύρι και θα το σοτάρω ώσπου να χρυσίσει. Αλεύρι λάδι είναι ίσα μέρη. 40 γραμμάρια αλεύρι, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θα προσθέσω και μία σκελίδα σκόρδο ολόκληρη, την οποία μετά από λίγο θα την αφαιρέσω. Θέλω λίγο άρωμα. Χαμηλώνουμε λιγάκι τη φωτιά. Θα προσθέσω 450 ml από το ζωμό που έβρασε μέσα η γλώσσα. Αφαιρώ το σκόρδο, χαμηλώνω τη φωτιά, θα προσθέσω 50 ml ζωμό από την κάπαρη. Προαιρετικά λίγο μπούκοβο, λίγο όμως. Τόσο. Αλάτι αλλά με προσοχή, αφού πρώτα δοκιμάσουμε πόσο αλμυρός είναι ο ζωμός. Πιπέρι φυσικά. Στη συνέχεια θα προσθέσω χυμό λεμονιού από 1 έως 1,5 λεμόνι, ανάλογα τα γούστα. Αυτός εδώ είναι από 1,5 λεμόνι. Θα ρίξω πρώτα το μισό και μετά αν χρειαστεί προσθέτω. Θα το αφήσω να πάρει μια πολύ μικρή βράση.
Το λεμόνι το ρίχνουμε πάντα στο τέλος για να διατηρεί τη φρεσκάδα του. Κλείνω το μάτι και προσθέτω μια κουταλιά της σούπας αγελαδινό βούτυρο για να γίνει βελούδινο στην υφή και στη γεύση. Και η ωραία κρεμώδη σάλτσα λαδολέμονου είναι έτοιμη. Θα δοκιμάσουμε και αν χρειαστεί διορθώνουμε τις γεύσεις. Αφού κρύωσε λιγάκι και μπορούμε να την πιάσουμε με τα χέρια μας, θα την ξεφλουδίσουμε. Θα βγάλουμε αυτή τη χοντρή πέτσα η οποία δεν τρώγεται. Και άμα βράσει σωστά, βγαίνει πολύ εύκολα. Σαν να βγάζουμε κάλτσα. Έτσι ακριβώς. Στη συνέχεια θα την κόψουμε σε φέτες. Όχι πολύ λεπτές, ούτε πολύ χοντρές. Έτσι μέτριες. Έχει γίνει τόσο μαλακή που λιώνει. Καλά μιλάμε, έγινε μπαμπάκι. Τώρα για όσους γουστάρουνε, θα βάλουμε εδώ δίπλα λίγη κάπαρη. Αυτοί που δεν θέλουνε, δεν βάζουμε. Γι' αυτό τη βάζουμε χώρια. Έτσι, εδώ. Και τώρα από πάνω τη βελούδινη κρέμα λαδολέμονο. Λογικά δεν λείπει τίποτα εκτός από λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι από πάνω. Ναι. Νομίζω πως τώρα μπορούμε να δοκιμάσουμε. Για να πάρω αυτό το κομματάκι εδώ πέρα που είναι από το πίσω μέρος. Επειδή εμένα μου αρέσει η κάπαρη, θα βάλω και λίγη κάπαρη από πάνω. Και λίγη κρεμούλα ακόμη, δεν του χαλάει καθόλου. Να σας δείξω ότι δεν χρειάζεται καν μαχαίρι. Έχει γίνει τόσο μαλακή. Δεν παίζεται. Το μαχαίρι είναι περιττό. Για λίγη σάλτσα ακόμη από πάνω που είναι τόσο όξινη και καυτερή όσο χρειάζεται. Έτσι. Αυτή είναι τέλεια μπουκιά. Δεν ξέρω αν εσάς σας αρέσει η κάπαρη, αλλά της δίνει ιδιαίτερη γεύση. Και για τους μερακλείδες που θέλουν να πιούν ένα περιποιημένο ουζάκι, η γλώσσα η μοσχαρίσια είναι πρώτος μεζές. Κρύα όπως είναι, θα της ρίξουμε από πάνω λίγο λαδάκι, οπωσδήποτε λεμονάκι, μπόλικο λεμονάκι, μπόλικο. Έτσι. Λίγο επιπλέον αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι φυσικά, στην ακρούλα λίγο μπούκοβο και στην άλλη ακρούλα λίγη κάπαρη. Και δεν θέλεις τίποτα άλλο. Ένα ουζάκι φυσικά ή ένα τσιπουράκι. Το τελευταίο. Ψωμάκι φρυγανισμένο. Έχει γίνει πιο μαλακή από φιλέτο. Δεν χρειάζεται κανένα απολύτως μαχαίρι. Στην υγειά μας. Έτσι λίγο μπούκοβο εδώ.
Τι να λέμε τώρα. Και αν καμιά φορά πέσει καμιά γλώσσα στα χέρια σας, έτσι να την κάνετε και να μου γράψετε στα σχόλια αν σας άρεσε. Αλλά γι' αυτό είμαι σίγουρος. Να περνάτε καλά, αφήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε και ένα hype από το κινητό σας για να μην ξεχνιόμαστε και γράψτε μου στα σχόλια εσάς η γλώσσα με ποιο τρόπο σας αρέσει, λεμονάτι ή κοκκινιστή. Γεια σας!